Συνεχίζουμε φίλοι μας το οδηπορικό μας περί Έλλην ο αγενεολόγητος να κάνω μία αναφορά της τεχνικής αυτής της μεθόδου που χρησιμοποιούμε να επικοινωνούμε. Διαπίστωσα ότι όταν διαβάζεις ένα κείμενο και μάλιστα χειρόγραφο, είναι δύσκολο να κρατήσεις ένα ρυθμό και μια καθαρότητα στην ροή των προτάσεων. Πολλές φορές χάνεις και το νόημα όταν κατά τη διάρκεια της αφηγήσεως. Είναι πολύ καλύτερο, έχω διαπιστώσει, όταν μιλάς μόνος σου, σκέπτεσαι και εξηγείς τα γεγονότα. Παρά να διαβάζεις ένα κείμενο, είναι πολύ πιο δύσκολο. Γι' αυτό είναι και από τη δική μου εμπειρία, παρακολουθώντας διάφορα sites, αυτή τη μέθοδο που χρησιμοποιούμε και εδώ, και υπάρχει το πρόβλημα αυτό. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πνευματική δημιουργικότητα των αγενεολογήτων, και το μεγάλο θέμα είναι ότι θέλουν να δημιουργήσουν και αυτοί ένα έργο, επικών έργων εις των βαθμών και μεγαλοπρέπεια της Ομήρου Ηλιάδος. Μεταξύ σοβαρού και αστείου βέβαια, αλλά το νιώθουν αυτό. Και οι Ρωμαίοι έπραξαν ένα μεγάλο εγχείρημα. Ο Βυργίλιος έγραψε την Αινιάς, την ιστορία της επιστροφής του Ενίου από την Τρία. Αλλά οι Ρωμαίοι όμως ήταν συγγενικών φίλων μας, της φυλής μας, και συνέχισαν τον πολιτισμό μας, τον μετάδωσαν σε όλη την Ευρώπη. Ο Καίσαρ είχε μαζί του τοξότες κριτικούς, επικοινωνούσαν μεταξύ τους διαλληλογραφίας γράφοντας ελληνικά για να μην τα πέσουν στα χέρια των Βέλγων, των Ελβετών, των Γερμανών, Γαλάτων, τις φυλές αυτές της Ευρώπης. Και έτσι έχουμε πολλά κοινά μαζί τους. Όμως, άλλο οι Ρωμαίοι, άλλο οι αγενεολόγητοι, όμως ας δούμε αυτή την προσπάθειά τους. Λοιπόν, ο Παλαμάς ονειρεύεται των τιμωρών των αλλοεθνών και αλλοθρήσκων, ο οποίος λέγει ότι το εθνικό μας έπος μας δίνει να στοχαστούμε μία Ηλιάδα η οποία ποτέ δεν φανερώθηκε κοιμόμενη, γιατί δεν φαίνεται το βασιλόπουλο να την ξυπνήσει. Κλείνω. Δηλαδή εννοεί ένας νέος Όμηρος. Κοιμάται αυτή η δυναμική, αλλά η δυναμική η οποία δημιουργεί το κράτος, το νέο του κράτος, είναι κοιμόμενο ακόμη, αλλά χρειάζεται έναν Όμηρο για να την αφυπνίσει διαμέσου μιας νέας Ηλιάδος. Ένας νέος ήρωας παρουσιάζεται, ο Διγενής Ακρίτας. Κατά τα τέλη του 19ου αιώνα, λέει ο Παλαμάς, ο ήρωας αυτός είναι ταυτοχρόνως ο αιώνιος τιμωρός των αλλοεθνών και αλλοθρήσκων. Είναι το πρωτοπαλίκαρον των Βυζαντινών συνόρων. Συγγνώμη, αυτό δεν το λέει ο Παλαμάς, αυτό το λέει ο Βίτον. Σχολιάζει του Παλαμά τις φαντασιώσεις.
Διγενής Ακρίτας είναι ήρος επικός, περισσότερον από όλους καμωμένος για να ξαναφανεί τώρα εδώ. Το ποίημα που θα εδωροφέρει, να φέρει δώρα δηλαδή, εις την ανθρωπότητα, έπως εφάμιλον της Ηλιάδος. Αυτά είναι τα λόγια του Παλαμά. Λοιπόν, αυτό το ποίημα λέγεται «Η φλογέρα του βασιλιά» ή «Ακριτιίδα» από τον Ακρίτα. Όπως λέμε Ενιής, Ενιίδα, Ηλιάδα, Ακριτιίδα. Και η ιδέα αυτή συνελήφθη το 1910. Είναι το ποίημα το οποίο δεν αποτελεί αναδρομής στο παρελθόν, αλλά δημιούργημα της εποχής. Βασίζεται σε μια ιδέα κεντρική, αυτή είναι η συνέχεια του ελληνισμού, όπου συμπεραίνει ο ΚΓ Κασίνης, χαρακτηρίστηκε το έπος των νεωτέρων Ελλήνων. Και ένας στίχος του λέγει «Δεν πέθανε, μαρμάρωσε, κοιμάται, θα ξυπνήσει». Αυτά δεν ακούμε σήμερα από τους οχίτες, περιμένουν να ξυπνήσει ο βασιλεύς. Διγενής Ακρίτας. Με αυτόν το στίχο που δεν έχει καμία σχέση με το πνεύμα των μεσαιωνικών διασκευών, ούτε με τα σχετικά δημοτικά τραγούδια, ο Διγενής Ακρίτας του νέου μύθου γίνεται ο ίδιος μαρμαρωμένος βασιλιάς, σύμβολο της μεγάλης ιδέας. Και στο τέλος ο βασιλεύς δηλώνει «Διγενή, γιατί είμαι εγώ ο Ακρίτας». Λοιπόν, η μεγάλη ιδέα ποια είναι? Είναι αναγέννησης της αυτοκρατορίας του χάους. Λοιπόν, τώρα ο Καβάφης ασχολήθηκε και αυτός, έβαλε τη σφραγίδα του σε αυτό το εγχείρημα και λέγει, αποκαλεί τον εαυτό του ορεινικός ποιητής. Αναφέρω, εκτιμώ περισσότερον τους παρατηρήσας των μεγάλων ανδρών παρά τα συμπεράσματά του. Όταν δεν μας εκθέσει, τι είναι αυτό εδώ πέρα, όταν δεν μας λένε, δηλαδή δεν μας λένε το υπέρ και το κατά ενός ζητήματος, δυνάμεθα εμείς να ποιήσομεν το συμπέρασμα. Κλείνω. Αυτή η πρόταση είναι πολύ φανερόν ότι έχει επηρεαστεί από τον Χρήσιππον, ο Χρήσιππος έλεγε ότι δεν με ενδιαφέρει τα συμπέρασματά σας, δώστε μένα τα δεδομένα και εγώ θα κρίνω. Δεν θέλω την κριτική σας περί ενός ζητήματος, θέλω τα δεδομένα και εγώ θα κρίνω. Αυτό είναι το μεγάλο μυαλό ενός μεγάλου κριτού. Και έτσι φαίνεται ο Καβάφης βλέπει τον εαυτό του. Ο ελληνισμός για τον Καβάφη, η ακμή και παράδειγμα δεν είναι η κλασική Ελλάς που όλοι θαυμάζουν, αλλά ο ελληνιστικός ελληνισμός που δημιούργησε ο Αλέξανδρος με τις κατακτήσεις του και κέντρα όπως η Αντιόχεια,
και η γενέτειρά του Αλεξάνδρεια. Ενδιαφέρον αυτό που λέει. Γιατί νιώθει τον εαυτό του μέρος της ελληνιστικής εποχής. Αλλά δεν είναι ελληνιστική εποχή. Ο Καβάφης, αν είναι Έλλην, είναι Έλλην. Απλώς, ελληνιστική εποχή, ο Έλλην δεν μπορεί να συμμετάσχει, είναι για τους κατακτημένους λαούς. Στο ποίημα του Φιλέλλην το 1906 λέει, αυτό το ποίημα είναι ένας δραματικός μονόλογος ενός Ασιάτου πρίγκιπος, θέλοντας να μιμηθεί τους γείτονές του, οι οποίοι έχουν εξελινιστεί. Ενδιαφέρον. Το λέει παρακάτω ότι αναφέρει ότι λέει Έλληνες σαν και εμάς, το αίμα της Συρίας και της Αιγύπτου που ρέει μέσα στις φλέβες μας, εκείνο. Αυτή η αναφορά του Καβάφη είναι πολύ επίκαιρη, γιατί έχουμε τη σήμερα ημέρα το δράμα της Συρίας, την οποία την έχουν εσωπεδώσει, και η δημιουργία αυτού του δράματος δεν είναι άλλη από το καθεστώς, το κυβερνητικό καθεστώς της Αμερικής, το οποίο έχει εκποιήσει ένα έγκλημα σωριδών. Η Συρία, αγαπητοί μας, είναι πραγματικά πολύ ελληνική χώρα. Μαζί με την Παλαιστίνη, η οποία είναι φυσικά και το Ισραήλ, τα ίδια γεωγραφικά εδάφη, με την Δεκάπολη μας κλπ. Ο Καβάφης προσδιορίζει τον ελληνισμό του ως εξής. Λέει, όχι Έλλην, όχι ελληνοποιημένος, αλλά ελληνικός, κοινό. Λοιπόν, δηλαδή, το επίθετο ελληνικός δεν περιλαμβάνει πρόσωπον κυριολεκτικός, που να σημαίνει αναφερόμενος στην Ελλάδα ή των ελληνισμών, και ο ισχυρισμός ότι κάποιος είναι ελληνικός δεν περιλαμβάνει το στοιχείο της φιλετικής ταυτότητος, το οποίο εμπεριέχει λέξεις Έλλην. Δηλαδή ελληνικός είναι κυριολεκτικός ελληνικός σημαίνει αναφερόμενος στην Ελλάδα ή των ελληνισμών, αναφερόμενος. Το οποίο δεν σημαίνει ότι μπορεί να έχεις και φιλετική σχέση μαζί του, όπως έχει ο Έλλην. Εδώ έχουμε παρακάτω ένα εδάφιο του που είναι πραγματικά πρωτοφανές από έναν άντρα σαν και αυτόν, και δείχνει το αίσθημα της υπευθυνότητός του. Μιας και μεγάλωσε μέσα ένα χριστιανικό περιβάλλον, έχει το αίσθημα της ενοχής. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί συμπεράνουμε από το κάτωθεν. Έγραψε το ποίημά του Ιωνικός το 1896-1905. Και λέει, αναφέρω, γιατί τα σπάσαμε τα αγάλματά των, γιατί τους διώξαμε από τους ναούς των, διόλου δεν πέθαναν, γι' αυτό οι θεοί, τελεία. Ω γη της Ιωνίας, εσένα αγαπούν ακόμη, εσένα οι ψυχές των ενθυμούνται ακόμη. Σαν ξημερώνει επάνω σου πρωί αυγουστιάτικο, την ατμόσφαιρά σου περνά σφρίγος από τη ζωή των, και κάποτε εθερία, εφηβική μορφή, αόριστη, με βήμα γρήγορο, επάνω από τους λόγους σου περνά, κλείνω. Δεν ξέρω πώς μπορούμε να συναντήσουμε τέτοια υπευθυνότητα, τέτοια ομολογία. Θα έπρεπε να το κάνουν όλοι αυτοί οι αγιανολόγητοι,
Και από ό,τι φαίνεται, ο λιγότερο από όλους είναι υπεύθυνος για αυτή τη φυλή ο Καβάφης. Φαίνεται διαχωρίζει τον εαυτό του με αυτή την ομολογία του, την απολογία του. Δεν έχουμε δει πουθενά τέτοια ομολογία. Το τι βλέπουμε είναι το αντίθετό της. Βλέπουμε εχθρότητα και μίσος. Συνεχίζουμε διάφορες πηγές σχετικά με το θέμα μας. Ο Καζαντζάκης λέει για την Κρήτη. Η Κρήτη είναι σύνθεση αρχαίας Ελλάδος και της Ανατολίας. Ο Καζαντζάκης λέει ότι ατενίζει τον κόσμο με την κριτική ματιά που συλλαμβάνει και τα δύο. Ναι, μάλλον για να το λέει ο Καζαντζάκης που είναι θρέμα της Κρήτης και έχει μεγαλώσει και με το πνεύμα του το δυνατό πρέπει να το πάρουμε σημείο αναφοράς, αλλά μπορούμε να πούμε ότι πιο πολύ ανατολίζει από ότι ελληνίζει. Μάλλον δεν έχουμε δει καθόλου τον ελληνισμό της Κρήτης. Όσο για το Σεφέρι, ο Σεφέρης ταξίδεψε σε πολλά μέρη, Ιωνία, Καπαδοκία, Φρυγία, Πόντο, Παλαιστίνη, Αίγυπτο, Βυζάντιον, Αλβιώνα, κι όμως η λογική του Σεφέρη παραμένει ίδια, παραμένει προσκολλημένος εις τον αρχαϊσμό του, τον χριστιανισμό. Βλέπει όλα τα θέματα διαμέσου του οχητισμού του. Ερχόμαστε τώρα σε ένα άλλο νέο κεφάλαιο, το οποίο λέγεται «Ο ένδοξός μας Βυζαντινισμός». Η αποκατάσταση του Βυζαντίου στην μεταπολεμική ποίηση. Από την εποχή του Συμμοριτοπολέμου, το Βυζάντιον παρουσιάζεται εκ νέου ως συντεταγμένο της εθνικής ταυτότητος στην λογοτεχνία και πολιτιστική παράδοση. Ακριβώς. Ο Σεφέρης άσκησε την μεγαλύτερη επιρροή προς αυτή την αποκατάσταση. Ο Ελίτης, ο Σεφέρης ακολούθησε τον δρόμο το οποίο είχε ανοίξει ο πρώτος ο Παλαμάς. Ο Ελίτης ήταν ο ίδιος ακόλουθος και των δύο, αλλά μετά την ελληνική, ο Ελίτης μετά την ελληνική προπολεμική περίοδο της ποιήσεώς του ως κύριο θέμα είχε τη λατρεία του ηλίου. Ενδιαφέρον. Ήταν δηλαδή κοσμικός. Όμως ανακάλυψε και αυτός το Βυζάντιον, χρησιμοποιώντας το ως εις το εκτενές ποίημά του το 1959, το Άξιον Εστί. Μάλιστα. Είναι σαν πολλούς άνδρες οι οποίοι είχαν το αίσθημα του ελληνισμού και στο τέλος μετατράπηκαν σε οχίτες. Να πω μεγάλα ονόματα, δεν τα πιστέψετε. Ακόμα και ο Ρίτσαρντ Βάγνερ, ο Μπετόβεν, ο Τζον Βέιν. Βέβαια, στο τέλος της ζωής τους, κάποια στιγμή, όσο αφορά τον Λίστ, ο Λίστ έγινε παπάς όταν ορίμασε και έγινε μεγάλος στην ηλικία του
φαίνεται είδε το φως του αληθινών και έγινε παπάς. Ποιος είναι αυτός ναι, ο Τάκης Παπατσόνης επιχείρησε, ενδιαφέρον εδώ, αυτός ο τύπος, ο Τάκης Παπατσόνης, επιχείρησε να χειραγωγήσει τα ποίηματα του Καβάφη. Εντός εισαγωγικών στην Εκκλησία, κλείνω, γράφοντας ο ένδοξος μας βυζαντινισμός, χωρίς να λάβει υπόψη το ειρωνικό ύφος του ανδρός. Λοιπόν, λέγει ο Παπατσόνης, η άμεση παράδοσής μας είναι ο βυζαντινισμός μας. Αλλά ο αληθινός και ακέραιος βυζαντινός κόσμος μας και όχι μόνο μία φάση. Δηλαδή αυτός τα θέλει όλα που λέμε. Δεν παίρνουμε μέρος του βυζαντινισμού, τον παίρνουμε ολοκληρωτικός, ότι είναι δικός μας. Έχει απόλυτο δίκιο και έτσι είναι. Αλλά όμως οι οχίτες όταν πλησιάζουν τον ελληνισμό δεν τον παίρνουν ολόκληρο όπως είναι, παίρνουν αυτά που τους συμφέρει. Δηλαδή όλα τα παίρνουν και τα έχουν όλα οικειοποιήσει, ακόμη και η γλώσσα λένε ότι δημιουργήθηκε για να δοξάσει τους μεσσίες τους, καταλαβαίνετε. Αλλά όσο αφορά την κοσμοθέαση, τη φιλοσοφία, εκεί πιστεύουμε σε πέτρες και ξύλα, όπως είπε και ο Κολοκοτρώνης. Θα το δούμε αργότερα αυτό. Για τον μεγάλο Κολοκοτρώνη, πραγματικά μεγάλος στην ανδρεία του, αλλά λειψός στο πνεύμα του. Ο Παπατσόνης στην υπηρεσία της πρεσβείας στην Άγκυρα γράφει για την γνωριμία του μέσα στην καρδιά του Βυζαντίου. Λέει, προσπαθώ να κοιτάξω όσο μπορώ χωρίς προκαταλήψεις το Βυζάντιον. Προσπαθώ να καταλάβω τι είναι το Βυζάντιον, πολύ διαφορετικό όταν το κοιτάζει κανείς από την Αθήνα. Με απασχολεί το πρόβλημα του Βυζαντίου, όχι ο ένδοξός μας, αλλά αυτό το περίεργο φαινόμενο, το κράμα, η λάσπη, η σύνθεση. Κλείνω. Βέβαια τώρα ο φίλος ο Παπατσόνης αρχίζει και βλέπει κάποιο φως, μέσα στο μυαλό του κάποιο φως έλαμψε και προσπαθεί να το ξεδιαλύνει. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Γράφει ένα δοκίμιο το 3 ημέρες στα μοναστήρια της Καπαδοκίας. Σε αυτό το κείμενο αφυπνίζεται ο βυζαντινισμός του όχι μόνο με την βυζαντινή κληρονομιά του ελληνισμού, αλλά και με το ένδοξον βυζαντινισμός του Παπατσόνη, το δικό του. Ο Σεφέρης στα ταξίδια του ανακαλύπτει νέα στοιχεία της ελληνικής παραδόσεως στην Αλεξάνδρεια και Παλαιστίνη. Γράφει να έχει την ιδιοσυγκρασία να ειδεί αυτό που λέμε ελληνική παράδοση. Ο ένδοξός μας βυζαντινισμός δεν είναι ένα ιερατικό απολυθωμένο σχήμα, αλλά μία αδιάκοπη κίνηση
ιδιών. Στο Βυζάντιον, όπως και στην αρχαία Ελλάδα, υπάρχουν τόσα πράγματα που δεν τα υποψιαζόμαστε, που τα νομίζουμε ολόψυχα. Ό,τι φαίνεται από την Ακαδημία ή την Πλατεία Συντάγματος. Μάλιστα. Λοιπόν, συνεχίζει. Η κληρονομιά του ελληνισμού για την ύπαρξή του. Είναι για εμένα τα ωραιότερα και τα συγκινητικότερα που ξέρω, ότι δύο παραδόσεις αντίπαλες, η κληρονομιά της ελληνικής περίοδου σε μια τελεία ισορροπία, η παράδοση του Σολομού και η παράδοση του Καβάφη. Δεν ξέρω αν πρέπει να συνεχίσουμε, μπαίνουμε σε χώρους οποίοι βρήκαμε τι θέλω να συζητήσουμε, βρήκαμε τα επιχειρηματά μας, κατανοούμε τι γίνεται, τα υπόλοιπα αρχίζουν και γίνονται λοιπόν redundant. Φορτώνουμε πολύ το θέμα και χωρίς να βγάλουμε, απλώς κουραζόμαστε χωρίς λόγο. Ήδη κάναμε το θέμα μας, το λύσαμε. Υπάρχουν κι άλλοι μέσα λόγοι όπως ο Ρίτσος, η ρωμιοσύνη του Ρίτσου, για τη μεγάλη ιδέα του Σεφέρη, η μεγάλη ιδέα, όχι η αρχαιοελληνική ιδέα. Λέγει ο Σεφέρης, αυτή η ιδέα της ανθρωπίνης αξιοσύνης και της ελευθερίας, όχι αυτή η αρχαιοελληνική ιδέα. Δεν ξέρω, να βγάλουμε συμπεράσματα. Ο καθένας τώρα αρχίζει και λέει Γιώργος Σεφέρης, Ρίτσος, Παλαμάς. Λοιπόν, ας τελειώσουμε σήμερα για να δούμε τι άλλο μπορεί να πούμε στο θέμα αυτό, το οποίο να είναι άξιο λόγου και να ολοκληρώσουμε αυτή την πορεία μας. Λοιπόν, προς το παρόν χαιρετούμε. Πάλι αύριο η συνέχεια.